Και σήμερα θα παίξουμε Modern, ένα παιχνίδι πολεμικό, μου αρέσει για κάποιο λόγο. Και στο επόμενο θα παίξουμε Free Fire. Και όσοι δεν έχουν καταλάβει η challenge θα έχει... μπορεί και σε ένα μήνα, δύο, γιατί όπως έχετε καταλάβει δεν έχω βρει ακόμα ιδέες για challenges. Οπότε για αυτές τις μέρες θα κάνουμε λίγο gaming. Ωραία, μέχρι να δείτε τη φάτα μου που την έχετε ήδη δει στο κανάλι μου πάνω, τη φάτα μου. Οπότε ναι, σε κάνα 2 μήνες θα σας πω κάτι να κάνω και ok, θα τα πούμε μέχρι τότε. Λοιπόν, και σήμερα πώς βλέπετε στο τίτλο που γράφει, ναι, όπως έχετε καταλάβει θα παίξουμε ένα πολεμικό παιχνίδι που είναι online και παίζουμε και με άλλους. Έχετε να παίξετε με φίλους, οπότε άμα δεν το έχετε τσεκάρει να το τσεκάρετε, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι, λέγεται Modern Strike. Ωραία, λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε και όπως είπαμε σε καμιά 2 μήνες θα κάνουμε κανένα challenge, δεν θα κάνουμε μόνο gaming, το κανάλι είναι για τα πάντα. Ωραία, πάμε. Εν τω μεταξύ, ο φίλος μου, ο Wellness, ο Γιώργος τέλος πάντων, δεν κάνει καθόλου βίντεο, δηλαδή έλεος. Ταξίνι ρε φίλε. Του λέω έλα να κάνεις μαζί μου, δεν έρχεται ρε φίλε. Δεν ταξίνι. Έχει μείνει πολύ πίσω. Ωραία λοιπόν, πάμε σε τένα. Ωραία φίλε. Έχω να παίξω λίγο καιρό Modern, οπότε δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό. Τρενάκι παιδιά, απίστευτο. Ωραία λοιπόν. Εν τω μεταξύ τα κουμπιά είναι... Δεν πυροβολά εγώ, αυτομάτως. Θα μας κάνουν έναν κακό το όπλο. Τα πυροβολάει, να, όπως και πάμε τώρα. Πάρτε μαχαιριά ρε. Πού είσαι? Όντως τώρα θα το σκοτώσω. Τέλος πάντων, έχω και σνάιπερ. Για καλό ή για κακό. Α, όπως για παράδειγμα τώρα. Πάστε. Όχι ρε φίλε. Παιδιά, έχω να παίξω και Raw Modern Strike. Ωραία. Λοιπόν, δεν πιστεύω ότι έχασα. Παλιά ήμουν προ. Αλλά τώρα... Μα, εγώ ήθελα να πάρω το kill. Να το... Πάρ' το! Όχι, να το πάρ' το! Ωραία παιδιά. Τον μαχαιρώσαμε. Όχι ρε φίλε, τι μου μπαίνετε 2 ρε. Ποδόσφαιρο παίζουμε και μου μπαίνετε 2. Να πούμε. Δεν είναι και σκεδαστικό. Αλλά εγώ επίσης έχω να παίξω καιρό αυτό το παιχνίδι. Δεν μου φαίνεται φανταστικό. Αλλά πραγματικά θα είναι. Οπότε άμα θέλετε δοκιμάστε το. Ναι. Πάλι. Εν τω μεταξύ πάνω δεξιά που λέει μπλε ομάδα και κόκκινη είναι η πόντι και λέει πόσο χρόνο έχουμε να τελειώσει το μάτι. Ναι, 33-38 μας να κάνουμε παιδιά. Έλα ρε φίλε, ποιος δείχνει αυτές οι βόμβες? Αν δεν τρέπεσαι εσύ πάτε. Στο μέρος μου. Δεν το πιστεύω, όχι παιδιά, όχι παιδιά. Τώρα θα δούνε, όχι ρε. Τώρα θα δούνε. Μπήκε σου! Δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Τι είμαι τόσο νουμπ. Θεέ μου. Ποιος με έκανε νουμπ άραγε? Αχα, α ναι, εσείς δεν κάνατε εγγραφή, γι' αυτό είμαι νουμπ. Ναι, τέλος πάντων, θα κάνετε μια εγγραφή. Τίποτα άλλο δεν. Καλά, εντάξει, θα σας ζητήσω και ένα like. Please. Οπα, να σας.
Έλα ρε φίλε, μα... Πω, εκεί τώρα ήθελε μια χιομοβίδα ο μαλάκας. Να το... Πω, μα δεν παίζει ρε φίλε, δεν παίζει ρε φίλε τέτοια τυχιά. Νομίζω ότι θέλει καμιά φορά και χέντα λίγο. Οπότε ναι. Για να πεθαίνει πιο γρήγορα θέλει χέντα. Ναι, δεν χρειάζεται καν χέντα. Πόρε φίλε! Ούτε να μακερώσει δεν μπορώ να κάνω. Να μακερώσω. Τώρα συνέβεξες μαλάκα, μαλάκα. Οκ, ένα ζευγαράκι τρέχει από πίσω. Μα ρε φίλε. Μη μιλάς, κάνω βίντεο. Άντε δες. Να το πούσει ρε φίλε. Μέχρι να βάλω μια σφαίρα με σκοτώσει ρε. Οκ, easy. Σάντα. Νότος, παιδιά, τον είδατε ρε. Πάμε με το σνάιπερ. Α, όχι, τώρα ήταν. Τώρα ήρθε η σειρά του σνάιπερ, μπρο. Ναι, α, ναι, στο χάρτη. Εδώ μας λέει. Κάπου από εκεί. Να! Τι κάνεις? Α, οκ, εντάξει. Ναι, τουλάχιστον πήρα ένα kill. Παιδιά, ένα 20, δηλαδή οι άλλοι τι κάνουνε, φίλε. Ντέφεν. Μαλάκες είναι, εντάξει. Full water. Ό,τι να είναι, παιδιά, έλα. Και εσύ φύγε, ακούγεται το τραγούδι σου. Δεν βλέπεις που κάνω βίντεο. Κάνει λίγο με το τραγούδι γαμώτο. Κάνει. Μπορείτε να μην μιλάτε για λίγο. Κάνω βίντεο. Η αγαπημένη μου πίστα. Ποιος θα χάσει άραγε? Τώρα θα δούμε. Όχι, με σημαίες είναι. Όχι αυτό ρε φίλε. Εσύ είναι η αγαπημένη μου πίστα. Είναι με σημαίες. Δικό μου. Εγώ θα προστατέψω αυτή την περιοχή. Τέλεια. Τα έκανα δικό μας. Μπλε μόνο ομάδα. Που για κάποιο λόγο πάντα είναι μπλε. Σπάτω! Να που. Δεν το πιστεύω. Έχω και 20%, τέλεια. Ωραία παιδιά. Τη βάψαμε. Οπα ρε. Πόσα kills πήραμε. Άντε γεια, έχουνε χάσει ήδη ρε. Άσταλα βίσταλα. Πάρτε χειροβίδα. Τι να το κάνω. Εντάξει, φεύγω μισό λεπτό. Ναι, έχω πεθάνει, αλλά πήρατε τη χειροβίδα. Ωραία λοιπόν. Μη μιλάτε, κάνω βίντεο. Τι σου μωρέ, εσείς κάνετε. Λοιπόν. Κάπου εδώ θα δούμε κάποιον.
έκανα ρε. Πάει ρε, πάει. Αυτό θα μπορούσα να το μη πυροβολήσει ρε φίλε. Θα το έχασα μια πυρήνα. Χωρίς λόγο. Τώρα περιμένω να γεμίσει πάλι η πυρήνα. Να πάω το σημαίακι. Τι κάνεις ρε. Φύγε το μέρος μου. Άντε δες. Τώρα, όχι δεν μπορώ, δεν θέλω. Και παιδιά νομίζω ότι εδώ είναι. Χειρομοφύτα! Πέθανα πάλι. Ωραία λοιπόν, παίρνω λίγο το μαχαίρι στα χέρια μου γιατί μπορεί να πέσει πιο γρήγορα. Όχι ρε μάλλον. Έτσι και πλησιάσει κάποιος η μεριά μου. Τον σκοτούς. Απλά παίρνω ένα σνάιπερ. Το πετυχαίνω χέντα και όχι δεν προλαβαίνω, ναι. Παραβλέπω. Τώρα θα δούμε. Τώρα ρε. Αου. Πάλι πέθανα. Αλλά 352 βις 193. Παιδιά, τους νικάμε άνετα ρε. Τρελό. Πάμε λίγο. Ω, να τους. Οκ, όποιος και να το έκανε μπράβο του. Μάλλον εσύ λογικά. Δεν πρόλαβα. Ωραία. Κάποιος κάνει κόκκινη σημαία. Πρέπει να πάω να τον προλάβω. Τρέχω. Out. Μα μην μιλάτε. Ρε τι κάνεις εκεί ρε. Άντε. Ωραία, πάω από εδώ. Θα κάνουμε καμιά παγίδα. Μάγκες. Κάνουμε καμιά παγίδα. Πήραμε περισσότερα kill. Πάμε λίγο. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια. Καλά δεν έκανα και τους πέταξε χειρομοβίδα. Οπα. Κάποιος κάτι. Α, εντάξει, λέω. Μάλιστα. Θα τρέξουμε. Το κάνω μπλε. Όχι, δεν πρόλαβα. Όχι. Αξίζει όμως ένα like γιατί απλά Victory. Και ρίσκα και τη ζωή μου να πάρουμε άλλο ένα σημαίακι. Victory, παιδιά, κάντε like όλοι. Και ένα subscribe. Ναι, εγώ είμαι στα δεξιά. Παιδιά, λέτε να παίξουμε κανένα mood. Εδώ τι έχουμε. Παιδιά, αυτό θα πάω. Και μόνο.
Μόνο να πάρω τα ξόδια. Παιδιά. Τι λέτε τώρα. Γιατί να πάω. Εδώ είμαστε. Θα πάρουμε κάτι. Sì, tu hai presente il fermo? Τι είναι αυτό. Εδώ θα έρθουμε, κάτσε μισό λεπτό, εδώ και θα βάλουμε αυτό, παιδιά. Πάρ' το μωρέ, άντε. Ωραία. Το κάναμε κανένα update. Πάμε τώρα, Bakery. Παπαραπαμ, Blackwood Pines. Α, την έχω παίξει αυτή την πίστα. Εντάξει, δεν είναι και τόσο καλή. Αλλά παίξουμε τώρα, δεν έχουμε και άλλη πλέον. Και κάτι φύλλα. Κάπου μου πειράζει κατά. Πού θες να ξέρω ρε παπά. Ωραία λοιπόν, πάμε παιδιά. Έλα ρε φίλε, φοβάσαι. Οκ, πάμε λίγο. Ωραία φίλε, για μου τι. Τώρα θα δείτε ρε. Τι ωραία. Πρόλαβα να κάνω την ένα σχόλια. Καλό και αυτό το όπλο, παιδιά. Τέλειο όπλο αυτό, ρε. Δείξτε αυτό. Μην σας πω ότι τους βγάζει και μονόχυτο. Μην σας πω. Τι Παναγία. Εμένα θα κάψετε. Όχι ρε φίλε, δεν πρόλαβα να κάνω ένεση πάλι. Ωραία, πάμε. Και τώρα... Οπα. Τελικά όντως δεν μου φάνηκε. Οπα. Παιδιά. Πόσο μου είναι. Πήγαινε. Ωραία φίλε. Μαρία όμως. Τώρα θα δούνε ρε. Δεν έχουν άλλη επιλογή ρε. Δεν έχουν άλλη. Θα τους τελειώσω την ύπαρξη. Μακαρός. Κοντά έτρεξε. Α, όχι τον... Άντε ντες. Φέρτε χειρομοβίδα ρε. Φέρτε χειρομοβίδα. Αυτό θες. Δεν πρόλαβα να κάνω ένεση ρε φίλε. Ωραία, ξέρετε τι θα κάνω όμως. Τώρα θα δω. Δεν έχω και σνάιπερ ρε φίλε. Δεν θα κάνω. Θα έρθω εδώ και θα κάνω στον εαυτό μου. Έτσι δεν κάνουν αυτοί.
Έτσι θα κάνω και εγώ. Πού το πες. Παιδιά, τέλειο είναι να είσαι έτσι ύποπτος, φίλε. Δεν το πιστεύω, ρε φίλε. Μα πώς το έκανε αυτό. Τώρα θα δούμε το καλό μου, το πλάκι, Δεν είναι ένα απλό πλάκι. Θα δούνε τώρα τι ο πλάκι είναι. Έλα να δείτε, ελάτε να δείτε τι ο πλάκι είναι. Μετά μιλάμε. Εντάξει, αλλά τελικά θα κόβω, θα βέλω πάνω εδώ και να βέλω την ακέλα διαστάδο. Δεν πειράζει, κάποια σκοπείτε η λεπτά όλα τα βέλω πάνω, ετός δεν έχω μια προβλήμα. Σκηνάτε με και στα καρδιά. Φλένωση έπρεπε να κάνω. Ωραία, πάμε. Μη φωνάζετε, ρε φίλοι, μη φωνάζετε, γαμώτο. Φωνάζετε. Να δω. Οπα, ποιος πέρα, εντάξει, δεν τον πέτυχα, ρε φίλε, δεν τον πέτυχα. Φωνάσου. Αυτό δεν ήταν Πάμε λίγο από όχι δεν έχει. Τον σκότωσα. Πάρ' το. Όχι ρε φίλε. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας. Θα τα πούμε σε ένα άλλο. Εγγραφή, like όλοι. Τα λέμε. Γεια.